Δόξα τω Κύριο, ότι αγαθός, αλληλούια, ότι στον αιώνα, ο έλεος αυτού, αλληλούια. Εξομολογήσε το Θεό, τον Θεό. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας και Χριστός Ανέστη. Την ενίσχυση της αμυντικής συνεργασίας και τη βούληση ενάντια σε κάθε αναθεωρητισμό συζήτησε ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, Νίκος Παναγιωτόπουλος, με τον Ουκρανό ομολογό του, ο οποίος επισκέφθηκε την Αθήνα. Ο Ουκρανός Υπουργός Άμυνας, ο Αλεξέι Ρέσνικοφ, εξέφρασε προς τον κύριο Παναγιωτόπουλο την ευγνωμοσύνη του προς την ελληνική κυβέρνηση για την υποστήριξη και την αμυντική αρρωγή προς τη χώρα του. Η ισχυρή βούληση της Ελλάδας και της Ουκρανίας για την ενδυνάμωση και την εμβάθυνση της αμυντικής συνεργασίας των δύο χωρών εξέφρασαν ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος και ο Ουκρανός ομολογός του, ο Αλεξέι Ρέσνικοφ, μετά τις συνομιλίες τους. Ο πόλεμος εναντίον της Ουκρανίας αποτελεί ξεκάθαρη παραβίαση του διεθνούς δικαίου, της εδαφικής ακεραιότητας και κυριαρχίας της Ουκρανίας. Έφερε ξανά τον πόλεμο στην Ευρώπη, σε ευρωπαϊκό έδαφος. Και αποτελεί μια νέα απειλή για την παγκόσμια ειρήνη και σταθερότητα. Οι εικόνες από την Μπούτσα που είχα την ευκαιρία να επισκεφτώ τον Νοέμβριο, καθώς και τους εκατοντάδες νεκρούς, τους χιλιάδες νεκρούς στη Μαριούπολη, μας θυμίζουν το καθήκον μας προς όλα τα θύματα και τις οικογένειές τους, να εξασφαλίσουμε ότι οι υπεύθυνοι θα λογοδοτήσουν. Συζητήσαμε την τρέχουσα κατάσταση στο πεδίο της μάχης, στην Αζωφική. Εξήγησα τι γίνεται στο Μπαχμούτ, στη Μάρινκα και σε άλλες κατευθύνσεις. Πρέπει να τιμωρηθεί ο εισβολέας, πρέπει να επιβληθούν κυρώσεις και πρέπει να βρούμε και τομείς διμερούς συνεργασίας σε νέα έργα. Είμαστε ευγνώμονες για οποιαδήποτε είδους υποστήριξη μας έχετε παρέχει, όλα τα πακέτα υποστήριξης, και είμαι σίγουρος ότι αφού τελειώσουμε αυτόν τον πόλεμο νικηφόρα, θα συνεχίσουμε σε μια διμερή πλατφόρμα συνεργασίας. Έχετε πολύ καλή εμπειρία και στην αποναρκοθέτηση και στη θάλασσα, αλλά και σε χερσαίο επίπεδο. Χρειαζόμαστε λοιπόν τη συνεργασία σας. Οι κύριοι Παναγιωτόπουλος και Ρέσνικοφ υπογράψαν ότι η Ελλάδα και η Ουκρανία καταδικάζουν κάθε μορφή αναθεωρητισμού και κατάφορης παραβίασης του διεθνούς δικαίου. Στις συνομιλίες συμμετείχαν επίσης ο Υφυπουργός Εθνικής Αμήνης κ. Νικόλαος Χαρδαλιάς, ο Αρχηγός ΓΕΘΑ Στρατηγός Κωνσταντίνος Φλόρος, ο Αρχηγός ΓΕΑ Αντιπτέραρχος Θεμιστοκλής Μπουρολιάς, ο Αρχηγός ΓΕΣ Αντιστράτηγος Άγγελος Κουδελούδης, ο Αρχηγός ΓΕΝ Αντινάβαρχος Ιωάννης Δρυμούσης, ο Πρέσβης της Ουκρανίας στην Αθήνα κ. Σεργίη Σουτένκο, ο Υφυπουργός Άμυνας της Ουκρανίας κ. Ντένις Σαράποφ, καθώς και πολυμελείς αντιπροσωπείες των δύο πλευρών. Την έμπρακτη καλυθέληση και το σεβασμό κανόνων καλής γειτονίας της Ελλάδας έναντι της Τουρκίας επιβεβαίωσε ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος με την επίσκεψη που πραγματοποίησε μαζί με τον Τούρκο ομολογό του Χουλουσί Ακάρ στις σεισμόπληκτες περιοχές του Χατάι. Ευκαιρία για την εμπέδωση των κανόνων καλής γειτονίας, στη διαμόρφωση συνθήκων ειρήνης, ασφαλείας και σταθερότητας στην περιοχή, όπως πάγια επιθυμεί η Ελλάδα, αλλά πάντα με σεβασμό του διεθνούς δικαίου και χωρίς την οποιαδήποτε υπόνοια έκπτωσης από τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας, χαρακτήρισε ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος το εξαιρετικά θετικό κλίμα στις ελληνοτουρκικές σχέσεις στην παρούσα συγκυρία. Ο Έλληνας Υπουργός επισκέφθηκε την Τουρκία στις περιοχές που επλήγησαν από τους καταστροφικούς σεισμούς, ύστερα από πρόσκληση του Τούρκου ομολόγου του Χουλουσί Ακάρ. Οι δύο υπουργοί είχαν κατηδίαν συνάντηση στο Κέντρο Συντονισμού και Διαχείρισης Καταστροφών και Κρίσεων στην Αντιόχεια.
ακριβώς μέσα σε αυτό το πλαίσιο και σε αυτό το πνεύμα συμπαράστασης, αποδέχθηκα την πρόταση του κυρίου Υπουργού να επισκεφθώ σήμερα τις σεισμόπληκτες περιοχές. Διαπίστωσα το μέγεθος της καταστροφής, διαπίστωσα όμως και τη μεγάλη προσπάθεια που γίνεται για την ανάταξη της περιοχής. Αναμφίβολα είναι μια δύσκολη κατάσταση, όμως σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση, σε αυτές τις δύσκολες στιγμές, θα ήθελα να υπενθυμίσω την δήλωση του Πρωθυπουργού του κυρίου Κυριάκου Μητσοτάκη ότι θα προσπαθήσουμε να στηρίξουμε όσο μπορούμε την Τουρκία ώστε να αντιμετωπίσει τις μακροπρόθεσμες συνέπειες αυτής της μεγάλης ανθρωπιστικής καταστροφής. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά τον αξιότιμο φίλο και ομόλογο τον Έλληνα Υπουργό Άμυνας, τον κύριο Νίκο Παναγιωτόπουλο. Και ο κύριος Παναγιωτόπουλος από την πρώτη στιγμή μετά τους καταστροφικούς σεισμούς στάθηκε στο πλευρό μας τόσο με τα μηνύματα που έστειλε όσο και με τις τηλεφωνικές επικοινωνίες που είχαμε μαζί του. Ρώτησε συνεχώς τις ανάγκες που έχουμε και το πώς μπορούν να μας βοηθήσουν και πραγματικά ήταν πάρα πολύ σημαντική η στήριξη και η αλληλεγγύη που έδειξαν οι Έλληνες μετά τους σεισμούς. Ακολούθησε ένα αέρια επιθεώρηση της σεισμόπληκτης περιοχής, στη διάρκεια της οποίας ο κύριος Σακάρ ενημέρωσε αναλυτικά τον κύριο Παναγιωτόπουλο για τις ζημιές στις υποδομές και τα δίκτυα, αλλά και για την επιχείρηση ανασυγκρότησης που βρίσκεται σε εξέλιξη. Οι δύο υπουργοί επισκέφθηκαν επίσης νοσοκομείο της περιοχής, καθώς και τους χώρους όπου στεγάζονται προσωρινά οι κάτοικοι που επλήγησαν από το σεισμό. Τέσσερις ημέρες, τόσο ο ελληνικός όσο και ο τουρκικός τύπος φιλοξένησαν ρεπορτάζ για αυτή τη συνάντηση των Υπουργών Άμυνας που είχε να πραγματοποιηθεί επί τουρκικού εδάφους από το 2002. Στρατιωτική επίδειξη με την ανάπτυξη ελικοπτέρων, εξολέμβιων Zodiac, jet ski και αλεξιπτωτιστών παρακολούθησε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στο Κέντρο Εκπαίδευσης Ειδικών Δυνάμεων στο Μεγάλο Πεύκο. Ο κ. Μητσοτάκης επισκέφθηκε το κέντρο όπως και τη Διοίκηση Υποβρυχίων Καταστροφών στο Σκαραμαγκά. Η Διοίκηση Υποβρυχίων Καταστροφών στο Σκαραμαγκά και το Κέντρο Εκπαίδευσης Ειδικών Δυνάμεων στο Μεγάλο Πεύκο επισκέφθηκε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Στη ΔΙΚ, ο κύριος Μητσοτάκης παρακολούθησε τους 9 τελειόφυτους της σειράς 197 της σχολής ΟΗΚ να ασκούνται σε στίβο μάχη. Όχι μόνο ως προς τον εξοπλισμό σας, γνωρίζετε τις σημαντικές αναβαθμίσεις που έχουμε καταφέρει να αποτύχουμε τα τελευταία χρόνια. Στεκόμαστε όμως αλλογή και στο έψιχο δυναμικών των δυνάμεων. Αυτό έχουμε υποχρεώσει να κάνουμε. Ισχυρές έπαιρνες δυνάμεις θωρακίζουν την εθνική μας ανεξαρτησία, προστατεύουν τα κεντρικά μας δικαιώματα και την εθνική κυριαρχία και αποτελούν αναγκαία προϋπόθεση ελευθερίας και ευημερίας. Στη συνέχεια, ο Πρωθυπουργός κατευθύνθηκε στο Κέντρο Εκπαίδευσης Ειδικών Δυνάμεων στο Μεγάλο Πεύκο. Εκεί ξεναγήθηκε στους νεόδμητους χώρους του ΚΕΕΔ από το Διοικητή της Διακλαδικής Διοίκησης Ειδικών Επιχειρήσεων, υποστράτηγο Κωνσταντίνο Αλεξάκη. Από το διοικητήριο του ΚΕΕΔ, ο Πρωθυπουργός παρακολούθησε στρατιωτική επίδειξη με την ανάπτυξη ελικοπτέρων, εξολέμβιων Zodiac, jet ski και αλεξιπτωτιστών με σκοπό την κατάληψη ακτής και τη διάσωση ομήρου.
Τον Πρωθυπουργό συνόδευαν ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος, ο Υφυπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Χαρδαλιάς, ο Αρχηγός ΓΕΘΑ Στρατηγός Κωνσταντίνος Φλώρος, ο Αρχηγός ΓΕΝ Αντινάβαρχος Ιωάννης Δρυμούσης, ο Διοικητής της ΔΙΚ Πλοίαρχος Κωνσταντίνος Νασόπουλος και ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας Θάνος Ντόκος. Τη συνέχιση του προγράμματος πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας για τους κατοίκους των μικρών νησιών, υγειονομική μέρημνα για όλους από τις ένοπλες δυνάμεις, ανακοίνωσε το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Προς τούτο, διακλαδικό κινητό κλιμάκιο στρατιωτικών γιατρών και νοσηλευτών επισκέπτεται το σύμπλεγμα των νησιών Τήλου, Νησίρου και Χάλκης με μέρημνα του ΓΕΘΑ. Αντίστοιχες αποστολές θα προγραμματιστούν εντός του Θέρους και του Φθινοπόρου και σε άλλα συμπλέγματα μικρών νησιών του Αιγαίου. Ο Υφυπουργός Εθνικής Άμυνας Νικόλαος Χαρδαλιάς δήλωσε σχετικά. Με αίσθημα ευθύνης απέναντι στους ακρίτες μας που αντιμετωπίζουν ιδιαίτερες συνθήκες διαβίωσης, εμείς είμαστε και θα συνεχίσουμε να είμαστε δίπλα τους. Στόχος μας η ασφάλειά τους σε όλα τα επίπεδα. Και η υγεία είναι ασφάλεια. Είναι αγαθό. Σε ιδιαίτερα θερμό κλίμα έγινε η συνάντηση του αρχηγού ΓΕΘΑ, στρατηγού Κωνσταντίνου Φλώρου, με τον ανώτατο διοικητή των Συμμαχικών Δυνάμεων Ευρώπης και διοικητή της Ευρωπαϊκής Διοίκησης των Ηνωμένων Πολιτειών, στρατηγό Κρίστοφερ Καβόλη. Ήταν η δεύτερη επίσημη επίσκεψη του στρατηγού Καβόλη στην Ελλάδα από τον Αύγουστο του 2022 που ανέλαβε τα καθήκοντά του. Τον ανώτατο διοικητή των Συμμαχικών Δυνάμεων Ευρώπης και διοικητή της Ευρωπαϊκής Διοίκησης των Ηνωμένων Πολιτειών, στρατηγό Κρίστοφερ Καβόλη, υποδέχθηκε ο αρχηγός ΓΕΘΑ στρατηγός Κωνσταντίνος Φλώρος στο πλαίσιο επίσημης επίσκεψης που πραγματοποίησε στην Ελλάδα. Κατά τη συνάντησή τους, η οποία έγινε σε ιδιαίτερα θερμό κλίμα, ο αρχηγός ΓΕΘΑ συνεχάρει τον στρατηγό Καβόλη για την επιτυχή ολοκλήρωση ένταξης της Φιλανδίας στο ΝΑΤΟ. Επισήμανε την ιδανική συγκυρία πραγματοποίησης της επίσκεψης εν ώψη της Συνόδου της Στρατιωτικής Επιτροπής του ΝΑΤΟ και της Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ στη Λιθουανία. Μεταξύ άλλων, συζητήθηκε η στρατηγική σημασία και αξία της Σούδας και της Αλεξανδρούπολης στην παροχή σημαντικών διευκολύνσεων στις ένοπλες δυνάμεις τόσο των Ηνωμένων Πολιτειών όσο και άλλων συμμάχων και εταίρων μας. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ επισήμανε στον στρατηγό Καβόλη τον καθοριστικό ρόλο που διαδραματίζει η Ελλάδα ως πυλώνα σταθερότητας στην νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ και στην ευρύτερη περιοχή, τόσο σε συμμαχικό όσο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ο αρχηγός δεν παρέλειψε να εξάρει την διαρκώς αυξανόμενη ικανότητα των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων προκειμένου να εγγυώνται τα εθνικά συμφέροντα και την εθνική ανεξαρτησία της Ελλάδος. Καλώς ήρθατε, κύριε ΓΕΘΑ. Τη μεγάλη εβδομάδα, ο αρχηγός ΓΕΘΑ στρατηγός Κωνσταντίνος Φλώρος επισκέφθηκε μονάδες και επιτηρητικά φυλάκια της περιοχής ευθύνης του ΔΕΛΤΑ Σώματος Στρατού για ανταλλαγή ευχών με το προσωπικό. Οπότε αλυσίδα, διατάξτε! Κατά τη διάρκεια της επίσκεψης, τον αρχηγό ΓΕΘΑ συνόδευσαν ο διοικητής της Πρώτης Στρατιάς, ο διοικητής της Διοίκησης Ειδικού Πολέμου του ΓΕΘΑ και ο διοικητής του ΔΕΛΤΑ Σώματος Στρατού. Η ιδιαίτερη αρχιτεκτονική του και η συμβολή του στην ανάπτυξη και ασφάλεια της ναυσιπλοείας στον ελλαδικό χώρο τον καθιστούν σημείο αναφοράς για τους ναυτικούς. Ο φάρος της Κόχης στη Σαλαμίνα για 122 χρόνια καταδεικνύει την πορεία προς τον Κορινθιακό κόλπο και πλέον με τη συμβολή του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού και της Περιφέρειας Αττικής είναι πλήρως ανεξάρτητος ενεργειακά. Με ιστορία 122 χρόνων συνεχίζει να καταδεικνύει την πορεία στα διερχόμενα πλοία όπως την πρώτη μέρα της λειτουργίας του. Ο φάρος της Κόνχης είναι ένα αρχιτεκτονικό κόσμημα που διατηρεί αναλύωτη την πολιτιστική κληρονομιά και την ναυτική ιστορία μας. Ο φάρος της Κόνχης είναι φάρος πορείας, βρίσκεται στο νοτιότερο άκρο της Σαλαμίνας και οδηγεί προς το Κορινθιακό κόλπο. Το ύψος του πύργου ανέρχεται στα 11 μέτρα και το χαρακτηριστικό του λευκό φως εκπέμπει στα 9 ναυτικά μίλια κάθε 4 δευτερόλεπτα. Οι δύο φαροφύλακες
έχουν αναλάβει εξ ολοκλήρου την επίβλεψη της λειτουργίας των συστημάτων του φάρου. Τα καθήκοντα μας στο φάρο της Κόχης είναι συντήρηση των οχτωριακών εγκαταστάσεων, των φωτοβολταϊκών συστημάτων, του περιβάλλοντα χώρου. Ο Βασίλης παραμένει για 15 ημέρες στο φάρο κάθε μήνα, ενώ τις υπόλοιπες 15 τον αντικαθιστά ο Μιχάλης. Η ζωή στο φάρο είναι μοναχική. Οι δυσκολίες είναι μοναξιά. Ξυπνάς μόνος σου, κοιμάσαι μόνος σου, αλλά εντάξει, σε ευχαριστεί το τοπίο, έτσι, το φως του φάρου. Εγώ προσωπικά είμαι στη δουλειά αυτή 25 χρόνια, έχω γυρίσει αρκετούς φάρους και μπορώ να πω ότι δεν το έχω μετανιώσει ποτέ όλο αυτό το κομμάτι. Το αγαπώ. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, οι φάροι σε όλη την Ελλάδα σταμάτησαν να λειτουργούν. Επανελειτουργήσε το 1952 με πετρέλαιο και στη συνέχεια το 1955 λειτουργήσε με ασιτιλίνη. Σήμερα ο φάρος λειτουργεί με τη χρήση φωτοβολταϊκών πάνελ. Το έργο της αποκατάστασής του εντάχθηκε στο επιχειρησιακό πρόγραμμα Αττική 2014-2020 του ΕΣΠΑ και ήταν αποτέλεσμα τριών φορέων, του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού και της Περιφέρειας Αττικής. Έχει τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή να καλύπτεται πλήρως από ηλιακή ενέργεια. Έχει διαθέτει μία μικρή εγκατάσταση βιολογικής επεξεργασίας λιμάτων και μία παλιά δεξαμενή που χρησιμοποιούσαν φαροφύλακες επανενεργοποιήθηκε και δύναται να συλλέγει όμβρια ύδατα. Το 2002 χαρακτηρίστηκε ως ιστορικό διατηρητέο μνημείο αφού αποτελεί ένα αρχιτεκτονικό δείγμα προσφοράς στην ανάπτυξη και την ασφάλεια της ναυσιπλοείας της περιοχής. Ο φάρος της Κόκκης Σαλαμίνας είναι ένα κόσμημα, ένα στολίδι για την υπηρεσία μας, για το Γενικό Επιτελείο Ναυτικού, αλλά και για την τοπική κοινωνία της νήσου Σαλαμίνας. Είναι η ευέλικτη δύναμη πυρός της 71 αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας. Το φορητό αντιαεροπορικό Stinger και το πυροβόλο Mi-56 PAC συμπληρώνουν τις ομάδες κρούσης των ανδρών της ταξιαρχίας. Ανάμεσα στις δυνάμεις του ελαφρού πυροβολικού είναι και στρατιώτες, οι οποίοι εκπαιδεύονται κατά τη διάρκεια της θητείας τους ως πλήρωμα ή στη στόχευση για κατάρριψη εναέριων μέσων που ύπτανται σε χαμηλά ύψη. Τα οχήματα Hammer ημουλκούν δύο πυροβόλα Mi-56 PAC των 105 χιλιοστών. Έχει δοθεί εντολή για τάχιστη ανάπτυξή του στο πεδίο. Σε συνεργασία με το Κέντρο Διεύθυνσης Πυρός και παρατηρητή σε προωθημένο σημείο, τα πληρώματα της 116 αερομεταφερόμενης μοίρας παιδινού πυροβολικού υποστηρίζουν με έμεσα πυρά τις διεξαγόμενες επιχειρήσεις. Ούλα μας αναδύωση δραστική βολή! Πρώτο έτοιμο! Μόλις τα πυροβόλα φτάσουν στις τοπογραφικά προσδιορισμένες θέσεις, αποσυνδέονται από τα οχήματα Hammer, στα οποία ρημουλκούνται, ταχαίως αναπτύσσονται και ακολουθεί η διαδικασία της δραστικής βολής. Η τακτική η οποία ακολουθείτε είναι βάλω και μετακινούμε με σκοπό την προστασία από τα εχθρικά πυρά. Στην ορισμένη θέση φτάνουν είτε έτσι είτε και από αέρος. Είναι οι δυνάμεις πυροβολικού της 71 αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας, στελέχη και στρατιώτες.
Η ταξιαρχία υποστηρίζει και το φορητό σύστημα αντιεροπορικού πυροβολικού των πυράβλων Stinger. Αυτό στελεχώνουν και στρατιώτες, οι οποίοι εκπαιδεύονται στην προσβολή αεροσκαφών και ελικοπτέρων σε χαμηλά ύψη. Παρακολούθησο. Με ένα ομοίωμα Stinger που φέρει πραγματικά σκοπευτικά, οι στρατιώτες της 6ης σειράς του 2022 διδάσκονται την φιλοσοφία του Fire and Forget. Αναγνωρίζουν το στόχο, μαθαίνουν τη διαδικασία της πυροδότησης και προσομοιώνουν τη βολή του αυτοκατευθυνόμενου πυράβλου. Εγκοπή, η οποία βρίσκεται εδώ στα σκοπευτικά και πυροδοτούμε το όπλο. Οι χειριστές κατευθυνών βλημάτων Stinger ξεκινούν την εκπαίδευσή τους αρχικώς σε θεωρητικό επίπεδο, συνεχίζουν την εκπαίδευσή τους σε πρακτικό επίπεδο με τη χρησιμοποίηση εξομοιωτή εσωτερικού χώρου και εξομοιωτή εξωτερικού χώρου και σαφώς ολοκληρώνει την εκπαίδευσή τους με την πραγματοποίηση βολών στο πεδίο βολής Κρήτης. Τα όπλα καμπύλης τροχιάς και το ελαφρύ πυροβολικό συμπληρώνουν το παζλ των δυνάμεων της 71 αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας που συμμετέχουν ανελιπώς σε ασκήσεις, συνεισφέροντας σε κάθε φάση των επιχειρήσεων το υπαριθμό ένα πλεονέκτημά τους, την τάχιστη επέμβαση ημέρα και νύχτα. Με τη συμμετοχή αερομεταφερόμενων και επίγειων δυνάμεων από Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες και Ισραήλ, πραγματοποιήθηκε στην Ξάνθη αεροκινήτη επιχείρηση σε κατοικημένους τόπους στο πλαίσιο της άσκησης Θρακική Συνεργασία 23. Επρόκειτο για μια ιδιαίτερα εντυπωσιακή συνεκπαίδευση δυνάμεων, σύμφωνα με τον σχεδιασμό του ΓΕΘΑ, στο πλαίσιο του πλέγματος των διεθνών συνεργασιών των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων με φίλιες και σύμμαχες χώρες. Ελικόπτερα Χιούι της πρώτης ταξιαρχίας αεροπορίας στρατού προσγειώνται και αποβιβάζουν με ταχύτητα τμήματα της 71ης αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας του ελληνικού στρατού. Σχεδόν ταυτόχρονα ένα Σινούκ προσγειώνεται και αποβιβάζει ομάδα εφόδου του Λόχου Α του 502 Συντάγματος Πεζικού του Αμερικανικού στρατού. Η συγκεκριμένη μονάδα ανήκει στη φημισμένη 101η αερομεταφερόμενη μεραρχία του Αμερικανικού στρατού, η οποία εκτελεί συνδυαστική εναέρια έφοδο με ελικόπτερα Black Hawk μαζί με Ισραηλινούς καταδρομής. Οι δυνάμεις αυτές κινούνται ταυτόχρονα με αντικειμενικό σκοπό την κατάληψη κτηρίου που κατέχουν εχθρικές δυνάμεις στην περιοχή Πετροχωρίου Ξάνθης στο πλαίσιο της άσκησης Θρακική Συνεργασία 23. Αμέσως ξεσπά σφοδρή μάχη με τις εχθρικές δυνάμεις να ανοίγουν πυρ. Τα τόμα Μάρντα χρησιμοποιήθηκαν ως δυνάμεις υποστηρίξεως της αεροκίνησης και της επιθετικής ενέργειας στο χώρο του στόχου, παρέχοντας ασφάλεια και δύναμη πυρός. Στην δεύτερη φάση της άσκησης ενήργησαν ως κάλυψη των πεζοπόρων τμήματων, μετακινούμενοι από το ένα σημείο του ΑΝΣΚ στον επόμενο. Λέοπαρντ 2 Χέλ της 25ης τεθωρακισμένης ταξιαρχίας εφορμούν, εξουδετερώνοντας θύλακες αντίστασης μαζί με τόμα τύπου Μάρντερ, ενώ αμερικανικά επιθετικά ελικόπτερα Απάτσι συνδυαστικά με ελληνικά εξοπλισμένα Καϊόβα παρέχουν άμεση υποστήριξη με προσβολές από πολύ χαμηλό ύψος. We'll fight with allies and partners everywhere we go, so this is a chance to practice that in peacetime, right? It's hard to work together, but when you get a chance to do it in a training event like this, it gets us better for if the time were to come. Αμερικανικά, ελληνικά και ισραηλινά τμήματα εφορμούν προς το κτίριο, εξουδετερώνοντας κάθε εστία αντίστασης στην εξωτερική περίμετρο. Επίλεκτες αερομεταφερόμενες δυνάμεις από Ελλάδα, Ισραήλ και Ηνωμένες Πολιτείες εκτελούν την τελική έφοδο στο κτίριο στόχο. Τα πυρά είναι καταιγιστικά. Με τακτική κίνηση, τα τμήματα κινούνται για την εκαθάριση του τεράστιου κτηριακού συμπλέγματος, δωμάτιο προς δωμάτιο, με χρήση μεγάλου όγκου πυρός. We're going to see what possibilities lie in our future. There's endless opportunities
Every army, every military brings their own unique qualities to the table. Το τελικό αποτέλεσμα ήταν κάτι περισσότερο από εντυπωσιακό σε μια άσκηση που χαρακτηρίστηκε από ιδιαίτερο ρεαλισμό, ενισχύοντας τόσο τις εθνικές όσο και τις νατοϊκές ικανότητες σε μια κρίσιμη περίοδο με στόχο τη διαλειτουργικότητα μεταξύ των δυνάμεων που συμμετείχαν. Our hosts have been tremendous hosts from all of our soldiers, from all of our leaders. They have had not only a great experience visiting Greece, but a tremendous training opportunity here. And working alongside our Greek allies has really just made us a stronger force. Στη μάχη της Καλλίπολης το 1915 αναφέρεται το βίντεο του κινηματογραφικού αρχείου του Πολεμικού Μουσείου. Παρά το γεγονός ότι ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος δεν απειλούσε άμεσα την εδαφική ακεραιότητα της Αυστραλίας, η τότε κυβέρνηση της χώρας αποφάσισε ως μέλος της Βρετανικής Κοινοπολιτείας και λόγω συνταγματικής της υποχρέωσης απέναντι στη Μεγάλη Βρετανία να λάβει μέρος στον πόλεμο. Στην Καλλίπολη θα ήταν η πρώτη φορά που η νεοσύστατη Αυστραλιανή Αυτοκρατορική Δύναμη, όπως ονομάστηκε η στρατιωτική δύναμη των Αυστραλών που στάλθηκε στην Ευρώπη, θα έπαιρνε μέρος σε πολεμική αναμέτρηση. Αρχές Μαρτίου του 1915 δόθηκε η ειδοποίηση από την Κεντρική Διοίκηση των Συμμαχικών Δυνάμεων για την εκστρατεία κατάληψη των στενών των Δαρδανελίων και η στρατιωτική δύναμη των Αυστραλών και Νεοζηλανδών θα χρησιμοποιούταν για αυτή την επιχείρηση. Στην Ελλάδα, ο Ελευθέριος Βενιζέλος, ελπίζοντας ότι η κατάληψη των Δαρδανελίων θα είχε ως αποτέλεσμα τη διεκδίκηση της Κωνσταντινούπολης, έδωσε την άδεια στη Μεγάλη Βρετανία να χρησιμοποιήσει τη Λίμνο ως ναυτική βάση. Στις 20 Απριλίου του 1915, το λιμανάκι του Μούδρου πλημμύρισε από πολεμικά πλοία των συμμαχικών δυνάμεων. Ο Μάιλς γράφει: «Κανένα άλλο λιμάνι του κόσμου εκείνες τις μέρες δεν είχε περισσότερα πλοία από αυτό το λιμανάκι της Λίμνου. Είχε έρθει η ώρα της μάχης. Οι Αυστραλοί και οι Νεοζηλανδοί ξεκίνησαν από τη Λίμνο για να επιτεθούν στην Καλλίπολη και να πάρουν τον έλεγχο των στενών τους Τούρκους. Οι επιχειρήσεις στέφθηκαν από παταγώδη αποτυχία. Κάπου 2.000 Αυστραλοί βρήκαν τραγικό θάνατο εκείνο το πρωινό της 25ης Απριλίου 1915, αφού οι Τούρκοι, που ανήκαν στο αντίπαλο στρατόπεδο των κεντρικών δυνάμεων, τους περίμεναν κρυμμένοι στις ακτές της Καλλίπολης και τους αποδεκάτησαν. Τους επόμενους μήνες, άλλοι 11.000 Αυστραλοί και Νεοζηλανδοί στρατιώτες άφηναν την τελευταία τους πνοή στα μέρη εκείνα. Από τον Αύγουστο και μετά, η Λίμνος αποτελεί κέντρο ιατρικής περίθαλψης αρρώστων και τραυματιών. Επίσης, τη χρησιμοποίησαν ως σταθμό εφοδιασμού. Κατασκευάζονται διάφορα έργα, όπως αποβάθρες, δρόμοι, αντλίες νερού και ένας υποτυπώδης σιδηρόδρομος. Στήθηκαν δύο Αυστραλιανά στρατιωτικά νοσοκομεία, όπου σε αυτά υπήρχε η δυνατότητα πραγματοποίησης ιατρικών επεμβάσεων και ακτινογραφιών. Στη Λίμνο νοσηλεύονται περίπου 4.000 Αυστραλοί και Νεοζηλανδοί στρατιώτες, με τη φροντίδα 96 Αυστραλών νοσοκόμων. Περίπου 150 Αυστραλοί στρατιώτες θάφτηκαν στα δύο πολεμικά νεκροταφεία του νησιού. Οι άντρες της Άντζακ πολέμησαν ηρωικά και με σθένους. Υπήρξαν μεγάλες απώλειες και από τις δύο πλευρές. Όμως περισσότερες ήταν αυτές των συμμάχων και των Αυστραλών και Νεοζηλανδών. Κυρίες και κύριοι, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Κυριακή. Καλό απόγευμα και καλή εβδομάδα.